Πάμε για ποδήλατο. If today is a bad day, got you crying, feeling sore, going this way. Σκέψεις, προτάσεις, ιδέες, συνεντεύξεις, απόψεις και προβληματισμοί, αλλά ποτέ αδιέξοδα, μια που το όχημά μας εδώ είναι το ποδήλατο. Με τον Σπύρο Παπαγεωργίου, δηλαδή με μένα. There's a reason your happiness is on the slide. Yeah, could be just the season. The moon and stars don't wanna shine. If today is a bad day, don't give up. For something tells me tomorrow's gonna be a good day. Άλλο ένα επεισόδιο της σειράς Πάμε για ποδήλατο. Και σήμερα αντί να συζητήσουμε θέματα εμπνευστικά, τύπου τι ωραία που είναι να κάνω ποδήλατο, τι είναι ο άνθρωπος και όλα αυτά που μας αρέσουν, σκέφτηκα να το δούμε λίγο πιο πρακτικά. Δηλαδή, τι ποδήλατο να επιλέξω. Γιατί αυτό είναι μια από τις ερωτήσεις που ακούω πάρα πολύ συχνά και ακόμα πιο συχνά βλέπω ποδήλατα των οποίων ο ιδιοκτήτης σίγουρα δεν έκανε αυτή την ερώτηση πριν τα αποκτήσει. Αποτέλεσμα το ποδήλατο να είναι εντελώς ακατάλληλο και τελικά να οδηγεί στην αχρηστία αντί να οδηγεί ποδήλατο. Με αυτό το σκεπτικό σκέφτηκα να κάνω μια σειρά από επεισόδια τα οποία να ασχολούνται με αυτήν ακριβώς την απορία τι ποδήλατο να επιλέξω, που να ακολουθείτε όμως από την επόμενη ερώτηση που είναι και γιατί, και ελπίζω να τα βρείτε ενδιαφέροντα. Και για να το κάνουμε ακόμα πιο συγκεκριμένο, γιατί να επιλέξω μια συγκεκριμένη κατηγορία ποδηλάτου, διότι όπως γνωρίζετε ήδη, τα ποδήλατα μπορούμε να τα χωρίσουμε σε κάποιες μεγάλες κατηγορίες, η κάθε μια από τις οποίες έχει συνήθως υποκατηγορίες. Μπορεί αυτές οι υποκατηγορίες να είναι και πάρα πολλές, ενοχλητικά πολλές, έτσι για να γίνεται η ζωή μας πιο περίπλοκη. Αν θέλουμε λοιπόν να ξεκαθαρίσουμε λίγο τα πράγματα, θα λέγαμε ότι οι βασικές κατηγορίες αυτές είναι τα ποδήλατα πόλης, τα trekking, τα ποδήλατα βουνού, mountain bike, τα ποδήλατα δρόμου, οι κούρσες, τα gravel, ειδικά ποδήλατα όπως είναι τα cargo, τα ξαπλωτά κτλ. Και κάποια ακόμα πιο ειδικά όπως είναι τα ποδήλατα πίστας, τα BMX ή τα downhill, τα οποία ανήκουν μεν στα ποδήλατα βουνού, αλλά συνήθως τώρα δεν εννοούμε ποδήλατο downhill όταν λέμε πάμε να αγοράσουμε ένα ποδήλατο βουνού. Σε αυτό το επεισόδιο λοιπόν θα ξεκινήσω με τα gravel, μια κατηγορία ποδηλάτων τα οποία είναι σήμερα εξαιρετικά δημοφιλή σε όλο τον κόσμο και όχι όσο δημοφιλή θα έπρεπε στην Ελλάδα, ενώ εξαιτίας των ειδικών τους χαρακτηριστικών αυτά θα έπρεπε να είναι τα πιο δημοφιλή ποδήλατα στην Ελλάδα σήμερα. Τι εννοώ? Πριν από αρκετά χρόνια, θα το θυμούνται αυτό οι μεγαλύτεροι, όταν κάποιος ήταν τρομερά άσχετος, ρε παιδί μου, άσχετος, έλεγε ρε παιδιά, θέλω ένα ποδήλατο να μπορώ να πηγαίνω στην άσφαλτο, αλλά θέλω να μπαίνω και λίγο στο χώμα και θέλω να κινούμαι και στην πόλη. Εμείς τότε είμαστε ξερόλες και γελάγαμε ηρωνικά και λέγαμε πω Θεέ μου, πόσο άσχετος είναι αυτός ο άνθρωπος. Και του λέγαμε όσο πιο ευγενικά γινόταν και τα φίλα, αυτό δεν γίνεται. Για να κάνεις αυτό που θέλεις, χρειάζεσαι τουλάχιστον 3 διαφορετικά ποδήλατα. Βάλε το χέρι στην τσέπη και αγόρασέ τα. Είναι προφανές όμως, όπως φαίνεται σήμερα, πρώτον το ότι όποιος γελάει, όποιος γελάει τελευταίος γελάει καλύτερα, και ο άσχετος γνωστός μας τότε είχε μάλλον ήδη ανακαλύψει τα ποδήλατα gravel και δεν το ήξερε. Γιατί αυτά είναι τα ποδήλατα με τα οποία όχι μόνο μπορείς να κάνεις όλα τα παραπάνω, αλλά μπορείς και να πας μακρινά ταξίδια και να κάνεις το γύρο του κόσμου. Όλα με ένα ποδήλατο. Ας πάρουμε όμως τα πράγματα από την αρχή. Gravel σε απλά ελληνικά σημαίνει γαρμπίλι. Με τη λέξη gravel περιγράφουμε το βατό χωματόδρομο που έχει δηλαδή χώμα και γαρμπίλι. Να κάνω εδώ μια παρένθεση για να σας μεταφέρω αυτό που έμαθα ψάχνοντας, γιατί γίνεται έρευνα πριν από τα επεισόδια, ότι δηλαδή η προέλευση της λέξης γαρμπίλι είναι άγνωστη και προέρχεται μάλλον από το ιταλικό γκαρμπούλιο, που σημαίνει ανακάτεμα ή κάτι ανακατωμένο τέλος πάντων, και αναφέρεται και σε αδρανή υλικά που κατασκευάζονται σε λατομεία, όπως είναι το χαλίκι. Είδατε τώρα πόσα πράγματα μαθαίνουμε εδώ. Επιστροφή λοιπόν στο θέμα, καθώς αυτό είναι το βασικό χαρακτηριστικό των συγκεκριμένων ποδηλάτων, ότι δηλαδή μπορούν να κινούνται στο γαρμπίλι, δηλαδή και στο χώμα. Θα μου πείτε, ναι, και τα mountain bike μπορούν να κινούνται στο χώμα, αλλά τα gravel μπορούν να κινούνται με άνεση και στην άσφαλτο, γιατί η γεωμετρία τους θυμίζει κούρσα, ποδήλατο δρόμου δηλαδή. Ναι, θα μου ξαναπείτε, αλλά οι κούρσες είναι πιο γρήγορες. Όμως έχουν αρκετά σκεφτή θέση οδήγησης και κουράζουν στην πολύ ωραία οδήγηση. Και τελικά, αν δεν είναι οι επιδόσεις στην άσφαλτο εκείνες που σας ενδιαφέρουν και αν δεν έχετε κόλλημα με τα κόμ στο Strava, μπορεί και να μην είναι τόσο χρήσιμες. Τώρα που το σκέφτομαι, βέβαια, και κόλλημα να έχετε, μάλλον είναι πιο πιθανό να έχετε πιο υψηλή μέση ωραία με ένα gravel, γιατί θα στρίβετε πιο γρήγορα και δεν θα χρειάζεται να φρενάρετε τόσο συχνά.
Τώρα, τα gravel από την άλλη έχουν αρκετά πιο όρθια και ξεκούραστη θέση οδήγηση από την κούρσα, αλλά είναι φτιαγμένα να προσφέρουν άνεση και στην άσφαλτο και στο χώμα. Πιο αναλυτικά τώρα, τα ποδήλατα gravel θυμίζουν κούρσα, έχουν γυριστά τιμόνια, αλλά διαθέτουν μια πιο όρθια, πιο άνετη και ξεκούραστη θέση οδήγησης, που όμως παραμένει κατάλληλη για ταχύτητα και επιδόσεις. Το μεταξώνιό τους είναι πιο μακρύ από μιας κούρσας για να είναι πιο σταθερά, το τιμόνι είναι λίγο πιο ψηλά τοποθετημένο για να είναι πιο άνετα και η μεσαία του στριβή είναι λίγο πιο χαμηλά για μεγαλύτερη ευστάθεια. Προσφέρουν τη δυνατότητα να χρησιμοποιεί κάποιος ελαστικά με πολύ μεγαλύτερο πλάτος από αυτά μιας κούρσας. Σε κάποιες εταιρείες μπορεί να βάζει μέχρι και αντίστοιχα με αυτά που χρησιμοποιούν, ας πούμε, σε ένα MTB που είναι μέχρι και για downhill, που σημαίνει πως γίνονται ακόμα πιο ευέλικτα και μπορούν να προσαρμοστούν στο είδος του εδάφους που μας ενδιαφέρει. Θέλουμε δηλαδή να πηγαίνουμε γρήγορα ανηφόρες, επιλέγουμε λίγο πιο στενά λάστιχα. Σκοπεύουμε να κινηθούμε σε δασικούς δρόμους ή σε μονοπάτια, επιλέγουμε λάστιχα με μεγαλύτερο πλάτος. Θα κινηθούμε κυρίως σε άσφαλτο με λίγα τακουνάκια. Θα κινηθούμε και χώμα με πολλά τακουνάκια. Υπάρχουν μάλιστα εταιρείες όπως η 3T, μιας από τις κορυφαίες εταιρείες στο gravel, η οποία προσφέρει και δυνατότητα εναλλαγής ακόμα και τροχών, όχι μόνο ελαστικών. Αυτό σημαίνει πως το ίδιο ποδήλατο, χωρίς κάποια άλλη, ας πούμε, ρύθμιση ή αλλαγή, μπορεί να δεχτεί τροχούς 700, αυτούς δηλαδή που φοράνε οι κούρσες, ή 650B, αυτούς που φοράει, που χρησιμοποιεί ένα ποδήλατο 27,5. Ακούγεται τέλειο, έτσι? Απορώ πως δεν έχετε πάρει ήδη ένα gravel, γιατί στο κάτω-κάτω ένα άλλο τους χαρακτηριστικό είναι πως διαθέτουν πολλά σημεία τοποθέτησης αξεσουάρ για να μπορεί κάποιος να βάζει τσάντες, χάραλα, σποτήρες, εξτρά παγούρια και τελικά ό,τι θεωρεί απαραίτητο στο είδος της ποδηλασίας που προτιμά. Μια συμβουλή εδώ είναι: μην πάρετε απολύτως τίποτα, είτε επιλέξετε ποδήλατο gravel είτε άλλο, μαζί με το ποδήλατό σας, εκτός από μια τρόμπα δαπέδου, αν δεν ξέρετε ήδη τι χρειάζεστε και αν δεν είστε δηλαδή λίγο πιο έμπειρος χρήστης. Αφήστε μερικούς μήνες ή τέλος πάντων ένα χρονικό διάστημα που θεωρείτε ικανό για να σας το δείξουν οι πραγματικές ανάγκες, γιατί διαφορετικά κινδυνεύετε να γίνετε σαν εκείνους που τα ποδήλατά τους θυμίζουν λίγο γραφική νταλίκα. Έχουν καθρεφτάκια, έχουν τσαντάκια, έχουν κι άλλα τσαντάκια, έχουν κι άλλα τσαντάκια και μόνο μπαμπά μην τρέχεις τους λείπει από το τιμόνι. Τώρα, γιατί να επιλέξετε ένα gravel? Πρώτον, για την ευελιξία που προσφέρει, το περιέγραψα νομίζω παραπάνω. Μπορείτε να κινηθείτε με την ίδια άνεση και με ελάχιστες υποχωρήσεις σε όλα τα εδάφη και να κάνετε από τουρισμό μέχρι αγώνες και από την ανάβαση του ημιτού από την άσφαλτο και μετά να κάνετε την κατάβαση από τα μονοπάτια και επιστρέφοντας να πάτε και στο σούπερ μάρκετ για ψώνια. Δεύτερον, για την άνεση και τη σταθερότητα που προσφέρουν στο δρόμο. Τόσο η γεωμετρία όσο και το μεγαλύτερο πλάτος ελαστικών προσφέρουν άνεση, ασφάλεια και ταχύτητα, ειδικά στους κακής ποιότητας ελληνικούς δρόμους που έτσι κι αλλιώς για gravel. Τρίτον, επειδή μπορείτε να επιλέξετε ανάμεσα σε ένα τεράστιο εύρος διαφορετικών ελαστικών, αναλόγως της χρήσης που θέλετε να κάνετε και να μεταμορφώσετε έτσι το ποδήλατό σας σε ποδήλατο βουνού, σε κούρσα, σε πόλεις, αναλόγως των προτιμήσεων. Τέταρτον, επειδή μπορείτε να τοποθετήσετε πολλά και διαφορετικά αξεσουάρ, αν αυτό είναι που χρειάζεστε. Πέμπτον, επειδή είναι απίστευτα διασκεδαστικό και θα καθορίσει τελικά το τι τύπου χρήστης ποδηλάτου θα γίνετε. Αυτό θα το καταλάβετε καλύτερα αργότερα όσο περισσότερο κάνετε ποδήλατο. Και τέλος, όχι δεν είναι τέλος, αυτό είναι πριν από το τέλος, το 6 είναι αυτό. Αν σας αρέσει να κινείστε στην πόλη, στο χώμα, στην άσφαλτο, να ταξιδεύετε και δεν είστε ας πούμε αθλητής ποδηλασίας δρόμου ή φανατικός των χωμάτινων μονοπατιών, τότε δεν έχετε ειλικρινά κανέναν λόγο να μην το κάνετε. Τέλος, αυτό είναι το τέλος. Αυτό δεν είναι λίγο όμως, είναι σημαντικό. Σας επιτρέπει μεγαλύτερη ενδυματολογική ευελιξία. Γιατί, ας πούμε, το να έχεις κούρσα χωρίς κουμποτά παπούτσια κούρσας, όχι κάτι MTB που βλέπω καμιά φορά να χρησιμοποιούν, είναι κρίμα, έτσι. Να φοράς τώρα κουμποτά παπούτσια χωρίς κράνος, απαγορεύεται. Το απαγορεύει ο ενδυματολογικός κώδικας του αξιοπρεπούς ποδηλάτη. Να φοράς κουμποτά, κράνος και να μην έχεις ποδηλατικά ρούχα, δεν γίνεται, δεν λέει. Εσύ όμως θέλεις να κάνεις μια χαλαρή βόλτα με ποδήλατο από τον ποδηλατόδρομο με τη βερμούδα και το t-shirt. Ας πούμε ότι θες να φύγεις από εκεί που ξέρω εγώ μένω εγώ στην Κυπριάδου και να φτάσεις στο Φάληρο, όπου πας κυρίως από ποδηλατόδρομο ή από δευτερεύοντες δρόμους, σε ρυθμό βόλτας και να έχεις κάνει 25 χιλιόμετρα συζητώντας στον δρόμο τι είναι ο άνθρωπος. Γιατί να είσαι τώρα κάνοντας αυτή τη βόλτα με φουλ ποδηλατικά? Είναι αστεία και μόνο εικόνα. Αφού είδαμε λοιπόν τα τράνταχτα επιχειρήματά μου, ας πάμε και στο διατάφτα. Πώς να επιλέξετε ένα gravel.
Καταρχάς, καθορίστε το budget που θέλετε να διαθέσετε. Μια λογική κατηγορία τιμής είναι τα, ας πούμε, κάτι παραπάνω από 1.300 ευρώ για ένα βασικό μοντέλο, ως περίπου 5.000 ευρώ για ένα πολύ καλό ποδήλατο. Τα περίπου 2.000 ευρώ και λίγο παραπάνω, θα έλεγα, είναι μια λογική τιμή για ένα τέτοιο ποδήλατο και από εκεί νομίζω θα πρέπει να ξεκινήσετε. Τώρα, σκεφτείτε τι θα θέλετε να κάνετε κυρίως. Προπόνηση, ταξίδια, βόλτες, συμμετοχή σε αγώνες περιπέτειας και επιλέξτε κατάλληλα. Προφανώς δεν θα πάρετε ένα εισαγωγικό μοντέλο αν θέλετε να συμμετέχετε σε αγώνες περιπέτειας, ούτε και ένα πανάκριβο αν το θέλετε για απλές βόλτες στην πόλη. Αποφασίστε το υλικό του πλαισίου, που προφανώς έχει και αυτό να κάνει με το budget. Το αλουμίνιο είναι πιο οικονομικό, ελαφρύ, αρκετά άκαμπτο. Το ατσάλι προσφέρει περισσότερη άνεση, ανθεκτικότητα και μια ξεχωριστή αίσθηση στην οδήγηση που κάποιοι τη λατρεύουν. Μπορεί όμως να είναι και λίγο πιο βαρύ ή λίγο πιο αργό στην αίσθησή του. Το carbon τέλος είναι πιο ελαφρύ και πιο γρήγορο, αλλά και πιο ακριβό συνήθως. Συνήθως λέω γιατί υπάρχουν και ατσάλια που είναι ακριβότερα από το carbon. Πάντως, στην κατηγορία των 2.000 και κάτι, μπορείτε να πάρετε ένα ποιοτικό πλαίσιο carbon με μια αξιοπρεπή σειρά. Τώρα, σκεφτείτε την ευελιξία που θέλετε να έχετε στην επιλογή ελαστικών. Άλλες εταιρείες δέχονται μέχρι κάποιο πλάτος, άλλες δέχονται πολύ περισσότερο. Η 3T, ας πούμε, προσφέρει πλάτος έως και 2,25 λάστιχα mountain bike. Τώρα, το είδος των φρένων. Τα πιο οικονομικά μοντέλα διαθέτουν μηχανικά δισκόφρενα, τα πιο ακριβά υδραυλικά, που προφανώς είναι και καλύτερα. Αρκετοί ταξιδιώτες προτιμούν ακόμα και V-brakes που επισκευάζονται πιο εύκολα, αλλά αυτά τα συναντάμε μόνο σε πολύ ειδικά ποδήλατα. Επίσης, το εύρος των ταχυτήτων και πάλι έχει να κάνει με το είδος της οδήγησης. Δηλαδή, θέλετε να σκαρφαλώνετε τείχους με μπαγκάζια, χρειάζεστε προφανώς ένα πολύ μεγάλο γρανάζι πίσω. Δηλαδή, περισσότερες και πιο μαλακές ταχύτητες. Σας ενδιαφέρει περισσότερο η ταχύτητα γιατί θέλετε μια πιο ευέλικτη κούρσα, γι' αυτό το παίρνετε το gravel. Θέλετε πιο μικρό και μάλλον λιγότερες ταχύτητες. Τώρα, τα περιφερειακά. Όσο ακριβότερο είναι το ποδήλατο, τόσο καλύτερα είναι τα περιφερειακά. Αυτό είναι λογικό και έτσι συμβαίνει. Απλώς υπάρχει ένα όριο πάνω από το οποίο δεν έχει τόση σημασία στη λειτουργικότητα, αλλά περισσότερο στην πολυτέλεια. Και πάλι ανάλογα με τα γούστα, έτσι. Παρ' όλα αυτά, να προσθέσω εδώ πως είχα πρόσφατα την εμπειρία να οδηγήσω ένα gravel για αρκετά χιλιόμετρα με ηλεκτρονική σειρά της RAM και είναι αλήθεια πως εντυπωσιάστηκα από την ευκολία αλλαγής ταχυτήτων. Άρα και αυτό θέλει σκέψη. Έπειτα, δυνατότητα εναλλαγής τροχών. Το θεωρώ μεγάλη ευελιξία, αλλά δεν είναι και απαραίτητο. Αν σας είναι χρήσιμο, επιλέξτε ένα τέτοιο ποδήλατο. Προσωπικά έχω gravel που διαθέτει δυνατότητα εναλλαγής τροχών εδώ και αρκετά χρόνια. Μου είναι σχετικά εύκολο λόγω δουλειάς να το κάνω, να έχω δηλαδή 2 ζευγάρια τροχών, αλλά ποτέ δεν το έχω κάνει. Άρα και εδώ έχει να κάνει με προσωπικά κριτήρια, αλλά εντάξει, αν μπορείς να έχεις την επιλογή, γιατί να μην την έχεις. Ποιότητα τροχών. Μια λύση που προτείνω σε περισσότερους αγοραστές που έχουν περιορισμένο budget είναι να πάρουν ένα λίγο πιο οικονομικό ποδήλατο με υποδεέστερα περιφερειακά και στη συνέχεια, έχοντας εξοικονομήσει αυτά τα χρήματα, κάποια χρήματα, να αναβαθμίσουν τους τροχούς, γιατί οι τροχοί είναι εκείνοι που έχουν μεγάλη σημασία, δεν είναι το πίσω ντεραγέ. Αν λοιπόν έχετε σκοπό να αναβαθμίσετε το ποδήλατο, καλύτερα πάρτε κάτι που να είναι φτηνότερο λόγω σειράς, λόγω περιφερειακών, για να μπορέσετε στη συνέχεια να βάλετε τη διαφορά και να πάρετε καλύτερους τροχούς. Αν δεν πρόκειται να το κάνετε και να μπείτε σε αυτή τη διαδικασία, προτιμήστε μια πιο ισορροπημένη επιλογή. Τέλος, σκεφτείτε το ποδηλατικό κατάστημα. Τι θέλω να πω. Αν εσείς προτιμάτε, ας πούμε, τη Scott, αλλά το κατάστημα που έχετε επιλέξει έχει Specialized, πάρτε Specialized. Οι διαφορές ανάμεσα στις εταιρείες στην ίδια κατηγορία τιμής, σε κοντινή κατηγορία τιμής, είναι πολύ μικρές. Οι διαφορές όμως ανάμεσα στα ποδηλατικά καταστήματα είναι τεράστιες. Επιλέξτε λοιπόν με βάση τι διαθέτει το κατάστημα που εμπιστεύεστε και ακούστε τη συμβουλή τους. Αν δεν έχετε ήδη αγαπημένο κατάστημα, απορώ πως ζείτε, επισκεφτείτε τουλάχιστον 3. Μιλήστε με τους πολιτές, ακούστε τι έχουν να σας πούν, δείτε τα ποδήλατα που έχουν να σας προσφέρουν και αποφασίστε ποιο είναι το καλύτερο και ποιο θα είναι, ας πούμε, το δικό σας μαγαζί στη συνέχεια. Όχι απαραίτητα με το ποιος έχει το πιο φτηνό ποδήλατο, γιατί δεν πρόκειται μεταξύ μας να βρείτε σημαντικές διαφορές ανάμεσα στην ίδια κατηγορία ποδηλάτων. Ενώ αντίστοιχα θα βρείτε αρκετά φτηνιάρικα ποδήλατα με τα οποία δεν αξίζει να ασχοληθείτε σε ένα κατάστημα που δεν είναι καλό. Και τώρα θα μου πείτε, όλα ρόδινα, πήραμε gravel και τελείωσε, είναι μονόδρομος? Προφανώς όχι, τίποτα δεν είναι μονόδρομος στο ποδήλατο, ούτε καν οι ίδιοι μονόδρομοι. Σε πολλούς επιτρέπεται να πηγαίνεις ανάποδα με το ποδήλατο και στους υπόλοιπους απλώς κατεβαίνεις και πας από το πεζοδρόμιο. Τι εννοώ? Αν αυτό που θέλετε τελικά είναι μια κούρσα, γιατί θέλετε να συμμετέχετε σε αγώνες ή απλώς γιατί έτσι φαντάζεστε τον εαυτό σας,
πάρτε μια κούρσα και όχι gravel. Αν θέλετε να κάνετε τεχνικά μονοπάτια και θέλετε ένα ποδήλατο να σας βοηθάει σε αυτό γιατί δεν έχετε αρκετή εμπειρία, ή αν θέλετε αυτή την εξτριμιά, ρε παιδί μου, που αποπνέει ένα ποδήλατο βουνού, πάρτε ένα MTB και όχι gravel. Εάν θέλετε να κινήσετε στην πόλη και να το βάζετε στο πορτμπαγκάζ του αυτοκινήτου σας και δεν έχετε βανάκι, πάρτε ένα διπλωτό και όχι gravel. Με λίγα λόγια, ένα gravel είναι ιδανική επιλογή αν θέλετε να κάνετε πολλά και διαφορετικά πράγματα και κυρίως να απολαμβάνετε το ποδήλατο αδιαφορώντας για το οδόστρωμα, αλλά δεν είναι ιδανικό αν ξέρετε και αν είστε σίγουροι πως χρειάζεστε κάτι άλλο. Το αναφέρω γιατί πολλοί νομίζουν πως χρειάζονται μια κούρσα ή ένα mountain bike μόνο και μόνο επειδή το έχουν οι φίλοι τους, αυτό ακόμα συμβαίνει και σε έμπειρους ποδηλάτες, ή επειδή δεν το έχουν σκεφτεί, ρε παιδί μου, ή επειδή δεν το έχουν δοκιμάσει. Αν παίρνουν όμως κούρσα ή mountain bike επειδή είναι σίγουροι πως αυτό τους χρειάζεται ή αυτό θέλουν, καλά κάνουν και τους αρέσει και μπράβο τους. Μια χαρά, η επιλογή τους είναι σωστή. Σας μπέρδεψα? Το εύχομαι γιατί μόνο έτσι θα ακούσετε και τα υπόλοιπα επεισόδια, μπας και βγάλετε άκρη. Για να σκεφτείτε λοιπόν όλα τα παραπάνω καλύτερα, να τα επεξεργαστείτε, να τα αξιολογήσετε και να πάρετε τις αποφάσεις σας. Τώρα δεν πάμε για ποδήλατο. Ήταν άλλο ένα επεισόδιο της σειράς Πάμε για ποδήλατο με τον Σπύρο Παπαγεωργίου. Και αν έχετε οποιαδήποτε ιδέα, πορεία, προβληματισμό ή πρόταση για κάποιο συγκεκριμένο θέμα, στείλτε mail στο info@tempike.gr και να είστε βέβαιοι πως θα τη συζητήσουμε.